Ο κάμεραμαν θα απολυθεί. Είμαι ο Λάζαρος, ή αλλιώς Needle Touch, και σήμερα θα μιλήσουμε για ένα πολύ αγαπημένο μου project που έκανα πρόσφατα. Είναι σε ένα κύριο σχετικά μεγάλη ηλικία, γύρω στα 40 με 50 χρονών. Λόγω δουλειάς δεν μπορούσε να έχει piercing που φαίνονται και μου ζήτησε να κάνουμε κάτι στο χέρι ώστε να μπορεί να το καλύπτει. Οπότε είχα την ιδέα να κάνουμε ένα τριπλό dermal. Γενικότερα είναι από τα piercing τα οποία δεν προτείνω. Λόγω του σημείου υπάρχουν πολύ μεγάλες πιθανότητες απόρριψης. Λόγω της κινησιολογίας του χεριού, των ρούχων που μπορεί να πιαστούν. Αφού λοιπόν τον ενημέρωσα και ήταν σύμφωνος με αυτό, προχωρήσαμε κανονικά στο project. Ο άνθρωπος ήταν πάρα πολύ χαρούμενος με το αποτέλεσμα, όπως ήμουν και εγώ. Γενικότερα, αυτό είναι ένα από τα πιο ωραία κομμάτια της δουλειάς, το να βλέπεις τη χαρά του πελάτη και με εμπιστεύονται να στολίσουν το σώμα τους με κάποιο piercing, είτε μιλάμε για αυτιά, είτε μιλάμε για πρόσωπο, είτε μιλάμε για το σώμα. Το αρνητικό που θα έβαζα στα dermal είναι οι πιθανότητες απόρριψης, διότι ο οργανισμός τείνει να αποθήσει το κόσμημα. Όμως με τη σωστή επικοινωνία με τον πελάτη, όλα μπορούν να γίνουν. Εννοείται παίζει ρόλο η τεχνική που γίνεται και τα υλικά που χρησιμοποιούνται. Θα με βρείτε στη Σαντορίνη μέχρι τα μέσα Οκτώβρη, στο The Sando Tattoo Studio, και από Νοέμβριο πίσω στην Αθήνα. Γράψτε μου στα σχόλια αν σας άρεσε το project και αν έχετε οποιαδήποτε ερώτηση μπορώ να την απαντήσω σε κάποιο επόμενο βίντεο. Needle Touch.